Καλώς ήλθες σε έναν ακόμα διαλογισμό για το σώμα και την ψυχή σου. Ο διαλογισμός αυτός θα σε βοηθήσει να αποφορτίσεις το σώμα σου και το νου σου, καθώς έχει συνηθίσει να σκέφτεσαι, να προβάλλεις εικόνες, σκέψεις και γεγονότα, καθώς ο νους είναι μια μηχανή που δεν σταματάει ποτέ. Ακόμα και στον ύπνο σου, σε ένα βαθύτερο επίπεδο λειτουργεί. Τραβάει ενέργεια γιατί χρειάζεται να υποδεικνύει τα πρέπει, τις υποχρεώσεις και το καθήκον σου. Αλλά αυτό κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει για να δώσεις χώρο σε κάτι άλλο, να δημιουργήσεις κενό νου, για να μπορέσει να εισχωρήσει μια άλλη ποιότητα ενέργειας που θα σε βοηθήσει στο πνευματικό σου μονοπάτι. Και συγκεντρώνεσαι απαλά στην αναπνοή σου, καθώς η αναπνοή σου είναι απαλή και αργή, εισπνέεις από τη μύτη και εκπνέεις συνειδητά, καθώς σε περιβάλλει ένα λευκό φως που είναι η ενέργεια που περιλαμβάνει τα πάντα. Και γύρω σου υπάρχει μόνο λευκό φως και το εισπνέεις από τη μύτη σου και θέλω απαλά να νιώσεις τη ροή της ενέργειας μέσα σου χωρίς σκέψη. Απλά μπαίνει μέσα και φωτίζεται όλο σου το πρόσωπο, ο εγκέφαλος, τα μάγουλά σου, η μύτη σου, τα μάτια σου, το σαγόνι σου. Και θέλω τώρα να χαλαρώσεις το σαγόνι σου, γιατί έχεις μάθει πάντα να είναι ενεργοποιημένο, να μιλάει, να ανοιγοκλίνει, να τρώει. Πάντα το έχεις ενεργοποιημένο. Και θέλω απλά να τα αφήσεις να χαλαρώσει προς τα κάτω, να ανοίξεις το στόμα σου και τώρα θέλω να εισπνέεις το λευκό φως μόνο από το στόμα σου και να τα εκπνέεις εισπνοή και εκπνοή από το στόμα, καθώς έχεις χαλαρώσει το σαγόνι σου και έχει ανοίξει. Δεν θέλω να ασκείς καμία πίεση στο σαγόνι σου. Και μη φοβάσαι να το τεντώσεις ακόμα πιο πολύ προς τα κάτω, να χαλαρώσει χωρίς να προβάλλεις καμία αντίσταση, γιατί πρέπει να ξέρεις ότι πάρα πολλές ημικρανίες και πονοκεφάλι προέρχονται από τους κροτάφους, καθώς ακόμα και το βράδυ στον ύπνο μας σφίγγουμε τα δόντια μας και το σαγόνι μας. Και θέλω απλά να εισπνέεις και να εκπνέεις. Χαλάρωσε, συγκεντρώσου στη φωνή μου. Ο νους σου είναι κενός.
Δεν υπάρχει τίποτα. Το μυαλό αδειάζει, καθώς οι σκέψεις και αν έρχονται φεύγουν και οι εικόνες διαλύονται. Τα μάτια σου παραμένουν ανοιχτά και εστιάζονται στο κενό και θέλω να χαλαρώσεις τους μύες στα μάγουλα και να κατεβάσεις και σιγά σιγά τα βλέφαρα, να χαλαρώσουν οι μύες των ματιών, να κατεβάσεις και τα μάτια σου εσωτερικά, γιατί δεν χρειάζεται τα μάτια σου να είναι πάντα ενεργοποιημένα ευθεία. Ξεκούρασέ τα και χαλάρωσε τους μύες των ματιών σου και άσε να χαμηλώσουν οι βολβοί των ματιών σου προς τα κάτω. Χαμήλωσε λίγο το σαγόνι σου προς το λαιμό σου. Και αν σου έρθει να χασμουρηθείς, να αποφορτιστείς, κάντο. Αν σου έρθει να τεντώσεις ακόμα περισσότερο το σαγόνι σου προς τα κάτω, κάντο. Και η εισπνοή σου και η εκπνοή σου είναι αργή και δεν χρησιμοποιείς κανέναν μη του σώματός σου. Αναπνέεις με την κοιλιά και όχι με το στέρνο. Χαλαρώνεις τους ώμους σου, χαλαρώνεις τα μπράτσα σου. Τα χέρια σου είναι πολύ χαλαρά. Το λευκό φως με την εισπνοή μπαίνει σιγά σιγά στο λαιμό σου, μπαίνει στο στήθος σου, μπαίνει από τον αυχένα σου, απλά μπαίνει, δεν σκέφτεσαι, βιώνεις ότι μπαίνει και γεμίζει σιγά σιγά το ηλιακό σου πλέγμα, το στήθος σου, την πλάτη σου, την κοιλιά σου, τα νεφρά σου, τα γεννητικά σου όργανα, καθώς εισπνέεις και γεμίζει και τα πόδια σου, τους μυρούς, τα γόνατα, τις κνήμες, τους αστραγάλους και τις πατούσες. Και ο νους είναι κενός. Δεν υπάρχει κάτι. Δεν προβάλλει κάτι. Δεν βλέπει κάτι. Κενός νους. Χωρίς σκέψεις, χωρίς εικόνες, χωρίς προβολές. Σαγόνι κάτω, χαλαρωμένα μάγουλα και μάτια, χαλαρωμένοι ώμοι, κενό, κενό.
Και μπορείς να κάτσεις σε αυτήν την κατάσταση όσο θέλεις, να αποφορτιστείς, να εκτονώσεις κάθε τι το οποίο σε καταπιέζει, να αποβάλεις κάθε σκέψη, κάθε πίκρα, κάθε εμπόδιο, να ξεκουραστείς. Και μπορείς να επανέλθεις σιγά σιγά στη συνειδητή σου πραγματικότητα, ανοιγοκλίνοντας τα μάτια σου και παίρνοντας βαθιές εισπνοές.